Κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ξεκινώ με μια γενικότερη διαπίστωση. Στο πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο που συγκάλεσα μόλις ορκίστηκα πρωθυπουργός, είχα έναν βασικό καλεσμένο. Έναν λειτουργό εκτός Υπουργικού Συμβουλίου, αλλά με ιδιαίτερη βαρύτητα και λόγω θεσμικής ιδιότητας, αλλά και ικανότητας. Είχα καλέσει τον συνήγορο του πολίτη. Έτυχε δε συνήγορος του πολίτη τότε να είναι ο σημερινός βουλευτής και εισηγητής μας Γιώργος Καμίνης. Και θέλω να τον ευχαριστήσω και εγώ για την εξαιρετική του παρουσία στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και βέβαια να το ευχηθώ τα καλύτερα στη νέα φάση της πολιτικής και επαγγελματικής του ζωής. Θα μας λείψει. Τότε λοιπόν ο Γιώργος Καμίνης, συνήγορος του πολίτη, εξέθεσε σε όλο το Υπουργικό Συμβούλιο τις δυσλειτουργίες και παθογένειες της δημόσιας διοίκησης και παγωγικά και του πολιτικού μας συστήματος. Ο στόχος μου ήταν σαφής: να αναδείξω αυτές τις παθογένειες και να καταστήσω προτεραιότητα αλλαγών όλων των υπουργών, ολόκληρης της κυβέρνησης, αυτές τις αναγκαίες αλλαγές. Σε αυτόν τον άξονα κινηθήκαμε ξέροντας ότι ή αλλάζουμε ή βουλιάζουμε. Σήμερα δυστυχώς, αγαπητοί συνάδελφοι, διαβάζω ότι το 2022 επί Νέας Δημοκρατίας είχαμε τον υψηλότερο αριθμό αναφορών προς τον συνήγορο του πολίτη στα τελευταία 25 χρόνια. Κρούσματα κακοδιοίκησης, με εξαίρεση τα έτη πανδημίας βεβαίως. Διαβάζω επίσης σήμερα, αγαπητοί συνάδελφοι, την έκθεση της Διεθνούς Αμνηστίας για την Ελλάδα. Μιλάει για αστυνομική βία, ατιμωρησία ακόμα και σε περιστατικά θανάτου, επαναπροωθήσεις μεταναστών, γυναικοκτονίες. Διαβάζω πάλι σήμερα και από την Eurostat. Οι Έλληνες είναι οι πιο ανήσυχοι στην Ευρώπη ως προς το αν θα μπορούν να αποπληρώσουν τους λογαριασμούς τους το επόμενο εξάμηνο. Είμαστε στην πρώτη τριάδα των ευρωπαϊκών χωρών που οι πολίτες σήκωσαν χρήματα από τους τραπεζικούς λογαριασμούς τους για να καλύψουν τρέχοντά τους έξοδα. Πάμε σε εκλογές, αγαπητοί συνάδελφοι, με πολίτες δυσαρεστημένους και σε βαθιά απορία. Ένα μεγάλο γιατί η Ελλάδα να κατρακυλά σε δείκτες και να θρηνεί ανίποτες, άδικες και αχρίαστες τραγωδίες όπως των τεμπών, όταν μάλιστα σήμερα λεφτά υπάρχουν. Και ακούμε αυτό το επιτελικό κράτος, αφού υποδείχθηκε προπαγανδιστική φούσκα, να ζητά ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, εντολή να αλλάξει το Σύνταγμα. Μήπως φταίει το Σύνταγμα που καταπατάτε κάθε έννοια διαφάνειας, αξιοκρατίας, λογοδοσίας, ισονομίας με τις αποφάσεις και τις επιλογές σας? Μήπως φταίει το Σύνταγμα που τεμαχίζετε έργα για να διαπραγματεύεστε με τις επιχειρηματίες και τα οποία δεν ολοκληρώνονται ποτέ, όπως και η τηλεδιοίκηση στο σιδηρόδρομο? Μήπως φταίει, αγαπητοί συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, που δεν προστατεύετε την πρώτη κατοικία? Μήπως φταίει το Σύνταγμα που αποδιοργανώνεται το Εθνικό Σύστημα Υγείας αντί να το αναβαθμίζετε ως στυλοβάτι της δημόσιας υγείας? Μήπως φταίει το Σύνταγμα που ψηφίζετε κάθε τρίμηνο, ακόμα και σήμερα, τις έκτακτες διατάξεις που θεσπίσατε επί COVID για να κάνετε απευθείας αναθέσεις σε ημέτερους? Μήπως φταίει το Σύνταγμα ότι παραδίδετε τον ήλιο, τον άνεμο, τη γεωθερμία μας στα μεγάλα τραστ με κόστος τεράστιο για τον Έλληνα, αντί να διαμορφώσετε πλαίσιο για ενεργειακή δημοκρατία, για να είναι παραγωγή ενέργειας όλοι οι Έλληνες πολίτες, η αυτοδιοίκηση και οι μικρές επιχειρήσεις? Μήπως φταίει το Σύνταγμα ότι χτίσατε ένα παρακράτος παρακολουθήσεων αντιπάλων, όπως και του Προέδρου μας, του Νίκου του Ανδρουλάκη, αλλά και επιχειρηματιών, αλλά και δικό σας ακόμα υπουργών? Μήπως φταίει το Σύνταγμα ότι τα δημόσια πανεπιστήμια μας δεν προσελκύουν χιλιάδες ξένους φοιτητές όπως κάνει η Κύπρος, ενώ εμείς εξάγουμε φοιτητές?
Αδύρυτη είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, η ανάγκη αλλαγής πορείας της χώρας μας. Αλλά και η σημερινή συζήτηση αφορά ένα μείζον θέμα που αναδεικνύει και την αντίληψη του τρόπου νομοθέτησης και τον δείκτη πολιτισμού μιας χώρας, για την ακρίβεια τον δείκτη μιας σύγχρονης δημοκρατικής πολιτείας. Πρώτο λοιπόν σχόλιο. Όπως σε τόσα νομοσχέδια που φέρνει η κυβέρνηση, έτσι και σε αυτό αποφεύγεται συστηματικά την ουσιαστική διαβούλευση. Δώσατε ελάχιστο χρόνο σε φορείς διεθνείς, εγχώριους, επιστημονικούς, κοινωνικούς, αλλά και των ίδιων των μεταναστών. Είναι μια διαρκής αντιδημοκρατική συμπεριφορά που δείχνει φόβο, προχειρότητα και έχει ως αποτέλεσμα και την κακοδιοίκηση στην πράξη, με θύματα σε αυτή την περίπτωση τους ίδιους τους μετανάστες. Επ' της ουσίας ένα γενικό σχόλιο. Επενδύεται στη μιζέρια. Φέρνω ένα παράδειγμα. Όταν τα χέρια στα χωράφια δεν επαρκούν και οι ανάγκες σε κάποια επαγγέλματα δεν καλύπτονται, έρχεστε με κάποιες διακρατικές συμφωνίες να λύσετε δήθεν το πρόβλημα με φτηνό εργατικό προσωπικό. Εργάτες που καταδικάζετε σε όρους γαλέρας με άδειλο μέλλον, ενώ παράλληλα δίνεται και σε κάποιους παραγωγούς και επιχειρηματίες μια προσωρινή λύση μέσω τυχαίας κατανομής εισαγωμένων εργατικών χεριών, ανεξάρτητα από το αν μπορούν ή όχι να ανταποκριθούν στις ανάγκες. Αν θέλετε αποδείξεις, ελάτε στην περιοχή μου, στην Αχαΐα και την Ηλία, να δείτε τις συνθήκες και τα προβλήματα που υπάρχουν και για τους αγρότες, αλλά και για αυτούς τους μετανάστες. Αλλά ακόμα και το λεγόμενο μετανάστη αυξημένων προσόντων τίθενται όροι μιζέριας, εργασίας, μισθών και κοινωνικής ένταξης και προστασίας. Το αποτέλεσμα πιστεύω ότι μπορώ να το διαγράψω με σαφήνεια. Ίσως να καλυφθούν, κύριε Υπουργέ, ελληματικά όμως κάποιες ανάγκες στον αγροτικό τομέα και στον τουρισμό. Λόγω των όρων εργασίας, η εμπειρία και γνώσεις όσων προσέλθουν θα είναι ελλειπείς και αναντίστοιχες των αναγκών των επιχειρήσεων. Η δε προσωρινότητα, η μη κοινωνική ένταξη των μεταναστών θα οδηγήσουν στην περιθωριοποίησή τους, ενώ αυτές οι συνθήκες θα συμπιέσουν ακόμα περισσότερο τους μισθούς και τις συνθήκες εργασίας για τους Έλληνες εργαζόμενους σε τόσους τομείς. Εφεδρικός στρατός διαμορφώνεται, όπως θα έλεγε και ο Μάρξ, για την εμπέδωση ενός εργασιακού μεσαίωνα. Δηλαδή διώχνουμε τα παιδιά μας στο εξωτερικό λόγω έλλειψης αξιοκρατίας, συνθηκών εργασίας και επαγγελματικής προοπτικής και προσπαθούμε να τους αντικαταστήσουμε με φθηνότερο και πολλές φορές ανειδίκευτο εργατικό δυναμικό. Σκεφτείτε λοιπόν τι Ελλάδα φτιάνουμε. Γνωρίζω από τη δική μου περιοχή της Δυτικής Ελλάδας ότι λόγω συνθηκών εργασίας διώχνουμε ακόμα και μετανάστες με μόνιμη διαμονή στη χώρα μας. Αυτοί που έχουν δουλέψει πολλά χρόνια στην Ελλάδα, έχουν εμπειρία, φεύγουν στην Ιταλία ή σε άλλες χώρες λόγω των πολύ κατώτερων οικονομικών και κοινωνικών συνθηκών που προσφέρονται εκεί, το καλύτερων μάλλον εκεί, κοινωνικών συνθηκών που προσφέρονται για το μετανάστη. Οι κάποιες λοιπόν ρυθμίσεις του νομοσχεδίου που όντως βελτιώνουν μερικά ζητήματα, το ομολογώ, δεν μπορούν όμως να αντισταθμίσουν τη μεγάλη έλλειψη θαραλέας και μακρόχρονης μεταναστευτικής πολιτικής που χρειάζεται η χώρα. Και δεν είναι μόνο ότι διατηρεί το απαράδεκτο καθεστώς αβεβαιότητας και κοινωνικού αποκλεισμού για τους όσους μετανάστες παραμένουν στη χώρα μετά από πολλά χρόνια δουλειάς, εκπαίδευσης, ακόμα και αν έχουν γεννηθεί εδώ τα παιδιά τους, ή ότι δυσκολεύει πολύ τους όρους για την παραμονή μεταναστών, ή ακόμα ότι δεν καλύπτει βασικές ανάγκες στις υποδομές που αντιμετωπίζουν τα θέματα των μεταναστών και των προσφύγων, είναι ότι απουσιάζει και το παραμικρό ψήγμα πνεύματος που πρέπει να χαρακτηρίζει μια μεταναστευτική πολιτική, η οποία να στηρίζεται σε γερές βάσεις και να οικοδομείται με αρχές και αξίες που συνάδουν με αυτές του ανθρωπισμού και του διαφωτισμού. Δεν έχετε φέρει κανένα στοιχείο που να περιγράφει την κατάσταση που επικρατεί, με σαφήνεια και με συμπερίληψη όλων των εμπειριών από τη μέχρι σήμερα εφαρμογή των μεταναστευτικών νόμων. Δεν μας έχετε φέρει το παραμικρό σχέδιο για την κοινωνική ένταξη των μεταναστών. Δεν έχετε προσδιορίσει ποιες είναι οι δημογραφικές και αναπτυξιακές ανάγκες της χώρας
και ποιο είναι το ανθρώπινο δυναμικό που θα τις υποστηρίξει, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά και στην ομιλία του ο κύριος Καμίνης. Δεν μας έχετε φέρει οποιοδήποτε σχέδιο στελέχωσης αρμοδίων αρχών που θα φέρουν σε πέρας τις χιλιάδες, σχεδόν 200.000 χρονίζουσες περιπτώσεις που επιζητούν μια αξιοπρεπή απάντηση. Δεν έχετε μεριμνήσει για τα ασυνόδευτα παιδιά παρά τις υποσχέσεις του ίδιου του Πρωθυπουργού. Δεν έχετε προνοήσει για την αναβάθμιση στην εκπαίδευση, δηλαδή για ουσιαστική παιδεία και ένταξη νέων μεταναστών στον ελληνικό πολιτισμό. Δεν έχετε φέρει κάτι για τα ζητήματα της αξιοπρεπούς απασχόλησης των μεταναστών, όπως ακριβώς και των εργαζομένων γενικότερα, καθώς και για τα ζητήματα της αμοιβής. Απουσία λοιπόν ολοκληρωμένης μεταναστευτικής πολιτικής. Και αυτό επιβεβαιώνεται από το γεγονός, δηλαδή η απουσία σοβαρής διαβούλευσης, ότι απαιτείται η έκδοση 69 υπουργικών αποφάσεων και 2 πράξεων Υπουργικού Συμβουλίου προκειμένου για να εφαρμοστεί ο νόμος από την αρχή του 2024. Κλείνω με ένα ευρύτερο σχόλιο, κύριε Πρόεδρε. Οι αρχαίοι Έλληνες 2.500 χρόνια πριν είχαν συνειδητοποιήσει ότι οι Έλληνες είναι όσοι μετέρχονται της ελληνικής παιδείας. Αρχές, αξίες, πολιτισμός, παιδεία. Τόσες χιλιάδες χρόνια μετά ερχόμαστε στη σημερινή Εκκλησία του Δήμου για να διαμορφώσουμε κώδικα συμπεριφοράς στις σχέσεις μας με ξένους, χωρίς τον παραμικρό σεβασμό σε αυτές τις αξίες και σε αυτό το πνεύμα εκείνων που θέλουμε να λέμε ότι είμαστε η συνέχειά τους. Δεν τολμούμε να ακολουθήσουμε τα βήματα που τους έκαναν να αποτελούν φάρο πορείας για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Η Ελλάδα, η μικρή αυτή χώρα, αν θα επιβιώσει σε αυτόν τον κόσμο, δεν θα το κάνει με το να μπαλώνει προβλήματα με μικροκομματικές επιδιώξεις, ούτε με πελατειακές δεσμεύσεις. Ξέρω, πολλοί θα σκεφτούν, μα τι θέλει αυτός, να ανοίξουμε τις πόρτες, να καταντήσουμε τη χώρα ξέφραγκο αμπέλι? Όχι, αγαπητοί συνάδελφοι. Δεν αποδέχομαι την φοβική αντίληψη δίθεν πατριωτών που μας ποτίζουν με τον φόβο των βαρβάρων που έρχονται να λώσουν τον κήπο του Θεού. Και η προπαγάνδα του φόβου έχει βλάψει την ίδια την Ελλάδα, γιατί δεν επέτρεψε στην Ευρωπαϊκή Ένωση την υιοθέτηση μιας ενιαίας πολιτικής σοβαρής που θα έδινε πρακτικές λύσεις στα κύματα προσφύγων και μεταναστών που φτάνουν στα σύνορά μας. Αυτή η ακροδεξιά αντίληψη, η καλλιέργεια της μυσαλλοδοξίας, του ρατσισμού και του φόβου είναι που γκέτοποιεί εργαζόμενους και δημιουργεί εντάσεις στην κοινωνία και δεν δίνει λύσεις στα προβλήματα. Το αντίθετο, η άδικη κατάφορη αυτή πολιτική συμβάλλει ώστε οι εργαζόμενοι να στοχοποιούνται, οι μετανάστες να στοχοποιούνται, αυτοί που δουλεύουν φιλότιμα στη χώρα μας, στα σπίτια μας, στα αγροκτήματά μας, στις βιομηχανίες μας, στις εταιρείες εστίασης και αλλού. Και σας καλώ να αναρωτηθείτε αν περιποιεί τιμή στη χώρα μας και στον πολιτισμό μας υποψήφιος βουλευτής να δέχεται ρατσιστικές επιθέσεις το 2023 λόγω της καταγωγής του πατέρα του, παρά το ότι γεννήθηκε στην Ελλάδα, σπούδασε στην Ελλάδα και είναι μάχημος δικηγόρος. Αυτοί που καλλιεργούν αυτές τις φοβικές συμπεριφορές, αυτοί που φοβούνται τους βαρβάρους, είναι και οι ίδιοι που θέλουν να εκμεταλλεύονται τους μετανάστες σε συνθήκες που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν εύκολα βάρβαρες για τη σύγχρονη εποχή. Εμείς δεν προτείνουμε αυτή τη φοβική και μίζερη πολιτική. Αποδεχόμαστε ότι η μετανάστευση είναι ένα δύσκολο και πολύπλοκο ζήτημα, συνυφασμένη όμως και με τη δικιά μας ιστορία από αρχαίων χρόνων, είναι μια σύγχρονη πραγματικότητα και δεν μπορούμε να εθελοτυφλούμε. Την μετανάστευση και την προσφυγιά την έχω ζήσει και εγώ, όπως και τόσοι άλλοι Έλληνες. Απαιτείται όμως ουσιαστική ρύθμιση, ουσιαστική πολιτική. Αυτό που προτείνουμε είναι οργανωμένη, ολοκληρωμένη, αποτελεσματική μεταναστευτική πολιτική που εκπροσωπεί τις ανώτερες αξίες μας και εμπνέει τους εργαζόμενους, όλους, γηγενείς και ξένους, να περηφανεύονται ότι ζουν στην Ελλάδα, είτε είναι, είτε έγιναν, είτε θα γίνουν
Έλληνες πολίτες, της ελληνικής δηλαδή παιδείας μετέχοντες. Μη μείνουμε φοβικοί και μαζί μοιραίοι. Γι' αυτό και θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω αυτή την παρέμβασή μου μιλώντας για όσα η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, της οποίας είχα την τιμή να ηγούμε, έκανε για το μεταναστευτικό το 2010. Τα ανέφερε και ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος, ο Κώστας Σκανδαλίδης, προηγουμένως. Με τον νόμο 3838 του 10, που αφορούσε την απόδοση της ελληνικής ηθαγένειας και την πολιτική συμμετοχή αλλοδαπών και ομογενών σε επίπεδο αυτοδιοίκησης, εισαγάγαμε στο ελληνικό δίκαιο την απόδοση ηθαγένειας βάσει της αρχής του δικαίου, του εδάφους δηλαδή της μόνιμης διαμονής, ενώ μέχρι τότε ίσχυε μόνο η αρχή του δικαίου του αίματος, δηλαδή της καταγωγής, το DNA δηλαδή. Αναρωτιέμαι αν όλοι μας εδώ στο Κοινοβούλιο κάναμε τεστ DNA, πόσο θα είχαμε σχέση με τους αρχαίους Έλληνες. Άρα λοιπόν η Ελλάδα είναι ιδέα, είναι αξία, είναι πολιτισμός καταρχήν. Προβλέψαμε έτσι την απόδοση της ηθαγένειας νέων ανθρώπων που ολοκλήρωσαν το ελληνικό λύκειο και γεννήθηκαν στη χώρα μας, όπως είπα, της ελληνικής παιδείας μετέχοντες. Προβλέψαμε τη συμμετοχή των αλλοδαπών στις δημοτικές εκλογές. Δυστυχώς η Νέα Δημοκρατία έκανε τα πάντα για να τα υπονομεύσει αυτά. Σας καλώ λοιπόν να νομοθετήσουμε έχοντας κατά νου κάτι που έχω ξαναπεί στο παρελθόν και διαβάζω. Έχουμε νέα παιδιά τα οποία δεν γνωρίζουν άλλη πατρίδα. Η πατρίδα τους είναι η Ελλάδα. Και τους έχουμε κάνει πολίτες δεύτερης κατηγορίας, δημιουργώντας ένα κοινωνικό πρόβλημα και μια πιθανή κοινωνική έκρηξη. Αυτά τα παιδιά θέλουν θαλπορή. Πρέπει να τους κάνουμε να αισθανθούν πραγματικά Έλληνες και είμαι σίγουρος ότι θα είναι από τους καλύτερους πολίτες αυτής της χώρας. Ας μην ξεχνάμε ότι οι χώρες μεγάλες είναι οι χώρες που η δύναμή τους στηρίζεται στη δυναμική της δημιουργικής συμπόρευσης των πολιτισμών και της αξιοποίησης των καλύτερων πρακτικών γνώσεων από όπου και αν αυτές προέρχονται. Έτσι είχαν πορευτεί και οι αρχαίοι Έλληνες. Από εμάς εξαρτάται αν μετανάστες και πρόσφυγες θα γίνουν οι καλύτεροι πρεσβευτές του ελληνισμού στον κόσμο ολόκληρο. Σας ευχαριστώ.